χαρούμενο για να φύγω να πάω κουζίνα. Ναι, ρε παιδιά. Ναι, ναι, ρε παιδιά, υπάρχουν και χαρούμενα. Θέλω να πάω σε αυτό το χαρούμενο, αγόρι χαρούμενοι. Yeah. Το συζητάγαμε και λίγο πριν βγούμε. Έχεις κάποιο τραγούδι που σου κολλάει σαν τζίκλα στο κεφάλι? Χωρίς λόγο. Είδες τη σούπα, έχω 5-6 που μου βγαίνουν εύκολα σε κάποιες στιγμές. Yes. Μα λέγεται την ώρα του μπάνιου, μα λέγεται την ώρα που οδηγώ. Συνήθως είναι, είναι με... το ίδιο. Τα ίδια, αυτά 4-5 που είναι. Είναι 4-5 που στάδερ μου φτάνουν, μου έρχονται πρώτα στο μυαλό, δεν ξέρω γιατί. Βασανιζόμαστε με το παρτί, δηλαδή υπάρχει περίπτωση να μας κολλήσει τραγούδι για να το τραγουδάμε 3 μέρες. Έτσι, χωρίς και δεν σταματάει με τίποτα. Δεν σταματάει με τίποτα. Έχω και το φάρμακο γι' αυτό. Εσύ έχεις κάτι που σου κολλάει? Είναι και εποχές, μωρέ, λένε. Εγώ τώρα δηλαδή μου κολλάει. Τα ακούνε τα παιδιά συνέχεια, ζαλίζομαι από το πολύ ποτό. Με έχει διαλύσει και το λέω κι εγώ γιατί με έχει διαλύσει από τα παλιά. Κολλάει το πιο ωραίο στην Ελλάδα. Ζαλίζομαι από το πολύ ποτό. Σε περιμέναμε λίγο αυτό διαφορετικό. Αυτό είναι ευχάριστο τραγούδι και σου βγαίνει να το πεις. Παλιότερα μπορεί να μου κολλάει για άλλο. Δηλαδή, παλιά θυμάμαι, άκουγα και ήρθες πάλι πίσω σαν το δολοφόνο. Πού, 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 ξυλουργός σου να παλιότερα. Παλιόπαιδο, παλιόπαιδο, αλήτη. Σου κόλλαγε αυτό το τραγούδι. Κι ήρθες πάλι πίσω σαν το δολοφόνο. Πάντα μου έγινε λάθος λέξη. Και ήρθες πάλι πίσω σαν τροχονόμο, έλεγα. Σαν τροχονόμο. Γιατί όλοι οι άλλοι το λένε αλλιώς? Πάντα μου έκανε εντύπωση. Εμένα πάντα μου έγινε τροχονόμο. Θα περάσω έτσι για να σοκαριστώ. Δίπλα στο αγόρι. Σου κολλάει ποτέ τραγούδι? Σου είπα, δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο δικό μου, αλλά επειδή ακούνε τα παιδιά αυτόν το τους που είναι στο ίντερνετ, ένα διαδικτυακό με μια φωνή περίεργη. Έχω διαρκώς στο κεφάλι μου τη φωνή του, γιατί τον ακούνε συνέχεια. Όχι, τι λόγια λέει ένα τραγούδι από τα πάντα. Άμα σου βάλει βαθύ, κάτι για τη λιγούρα, έξ' από τους τίποτα. Έχω πολλά. Μπορεί να παίξει. Τριχυρία. Γιατί. Ρε, εσύ να δω τον Τάσο να οδηγεί να ακούει αυτό και τέλος. Με παρμάρωσες και εμένα μόνο. Στο διαδίκτυο παίζει αυτά όταν είναι σε συσκευή. Να σε δω στα διόδια να το τραγουδάς και εκεί να μείνω, να μην έρθω. Το παλικάρι τι λέμε εμείς ότι κολλάει. Εγώ τους καλούς πιο παλιά με το Όλη Τσιμογιάννη. Το 5-12 χορεύεις μες στη δίσκο. Ποιο είναι αυτό? Δύο στα μπουζούκια λες τρασκό. Και κάνεις και δυνές. Το ξέρεις κι εσύ. Είναι πολύ δυνατό άμα έχει κρατάκια στο Jenny Fool. Άμα έχει κρατάκι και δεν το έχει βγάλει, πάει κατευθείαν λοιπόν. Εμένα ρε παιδιά που μου κολλάει του Αντώνη Ρέμου ένα τραγούδι εδώ και 15 χρόνια. Ποιο? Αυτό. Το έχει, Βασίλη. Με ρωτάει κανείς πως είμαι. Δεν είναι χαρούμενο. Μα δεν μου κολλάνε χαρούμενο. Γιατί το δικό σου που λέει ότι ήρθες από το δολοφόνο τροχονόμου. Καλά σου λέει. Είναι πιο χαρούμενο. Τι χαρούμενο, νικήσεις και μες στον πάλιο. Και αν ανοίξεις τα ταλί και να, να, να. Τι χαρά δίνει αυτό, σε ποιον? Είναι ωραίος ο ρυθμός. Στο Hitchcock. Και αυτός είναι ωραίος ρυθμός. Ναι ρε παιδί μου, είναι πιο γρήγορο. Δες το λίγο, είναι γρήγορο αργό. Εντάξει. Μπαίνω ντους αρχίζω. Με ρωτάει μου λέω και πάλι. Αυτό. Έρχονται από τι ατάκε αυτέ. Δηλαδή, αν σου πει κάποιο και τώρα, δεν θα πει δεύτερα χέρια σαν αγκαλιά. Δηλαδή, πάει κατευθείαν. Σε κολλάει να μου. Καλό το ότι έχει το τραγούδι. Δεν ξέρω λοιπόν, ακούστε λίγο γι' αυτό. Ακούστε να δείτε. Υπάρχει μια έρευνα λοιπόν που λέει ότι μα κολλάνε κάποια συγκεκριμένα τραγούδια, τσίχλα στον εγκέφαλο, είτε γιατί μα ταιριάζει ο ρυθμό, είτε γιατί είναι πολύ εύκολα, ευκολόπιωτα όπω τα λέμε. Αλλά αν θέλετε να ξεκολλήσετε το τραγούδι από το μυαλό σα, ένα είναι το φάρμακο. Θα παίξετε τον εθνικό ύμνο. Με το που ακούς λέει τον εθνικό ύμνο, φραστ, σβήνουν όλα από το κεφάλι. Είναι σαν τον καφέ με τα αρώματα που σου λένε, έχεις μιλήσει πολλά αρώματα, μίλησε τον καφέ για να καθαρίσει. Είμαι στο αυτοκίνητο. Πώς να έχω χρηστικά τον εθνικό ύμνο, τι να έχω την πάντα από πίσω. Πες τι μόνος, δεν το ξέρεις, τον εθνικό μας ύμνο. Ναι ρε, μα να κάθομαι μόνη σαν τρελή, σε γνωρίζω από την όψα μου, ξεκολλήσει το τραγούδι. Όχι ρε παιδιά, έχει τίποτα μέσα η μελωδία να... Έχει κάτι λέει η μελωδία μέσα που οι Βρετανοί ας πούμε ψήφισαν νούμερο ένα σαν τζίχλες στον εγκέφαλο τραγούδι. Lady Gaga, το Bad Romance. Το θυμάστε? Το ξέρεις, Ελένη. Τα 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 τα. Εμένα στον έργο μου είναι και παλιό. Εμείς το κάνουμε σαν αυτά τα σκυλάκια στο αυτοκίνητο. Παπά μην τρέχεις, τα σκυλιά. Λοιπόν, αυτή είναι η εγκεφαλική τσίχλα. Αν θέλετε να σας ξεφύγει από το κεφάλι, εθνικό είναι και έχει καθαρίσει ο εγκεφαλικός.